από την εποχή πρωτού φτιαχτεί Ολυμπιακή, από την εποχή της ΤΑΕ. Τα σωματεία μας είναι μέλη της ΙΦΑΛΠΑ, του Aircraft Engineers International, της CTF, συμμετέχουμε σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς. Είπαμε ότι αρχίσαμε από πολύ παλιά, φτάσαμε στο Τζάπο και από εκεί και πέρα προχωρήσαμε στις πιο καινούργιες τεχνολογίες, στα fly by wire και πάει λέγοντας. Τα μέλη μας, και έτσι είναι να το ξέρουν οι καινούργιοι που είναι εδώ, βρίσκονται σε μια συνεχή εκπαίδευση. Δεν μπορούν να το ξεπεράσουν με τίποτα. Στην αεροπορία ποτέ δεν τελειώνει το διάβασμα. Ποτέ, μα ποτέ δεν θα τελειώσει το διάβασμα. Οι πιλότοι είναι από τους πιο αξιόλογους που υπάρχουν στον κόσμο. Γι' αυτό και μετά το κλείσιμο της Ολυμπιακής έχουν βρεθεί σε κάθε άκρο της γης. Η μηχανική είναι με πτυχία ΕΑΖΑ, Part 66, μια διαδικασία που έχει καθιερωθεί σε όλο τον κόσμο πια. Σχεδόν δεν ξέρω καμία χώρα που να μην έχει, να μην είναι κάτω από αυτό το πρωτόκολλο, κάτω από αυτές τις οδηγίες. Είτε αυτό είναι FAA, είτε αυτό είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμμετέχουμε στα επιμελητήρια, έχουμε εξειδίκευση στην επιθεώρηση αεροσκαφών, στη συντήρηση αεροσκαφών, στην αποδέσμευση αεροσκαφών, στη συντήρηση κινητήρων, στη συντήρηση μονάδων. Επανδρώνουμε τα τμήματα του engineering, του maintenance και του authorization. Μέσα από τις διαδικασίες συμμετοχής μας στους διεθνείς οργανισμούς, έχουμε αρκετές φορές βοηθήσει αυτό που λέμε διαδικασίες και κανόνες ΕΑΖΑ να έχουν θεσπιστεί. Έχουμε βοηθήσει δηλαδή με την τεχνογνωσία μας και τις απόψεις μας να καθιερωθούν αυτές οι αρχές μέσα από αυτούς τους διεθνείς οργανισμούς. Σήμερα τα μέλη μας δουλεύουν στην Αιτζία, δουλεύουν στην Ολυμπιακή Αεροπορία και θα μιλάω μια ώρα εδώ, αν πρέπει να σας πω, σε όλες τις άλλες εταιρείες που βρίσκονται, από το Ισραήλ μέχρι το Αζερβαϊτζάν και από την Αμερική μέχρι την Σλοβενία. Μέσα από αυτή τη δουλειά μας, ο κλάδος συμβάλλει στο αεροπορικό ιδεώδες στην διατήρηση του υψηλού επίπεδου ασφάλειας πτήσεων. Και ενώ για αυτά προσπαθούμε να κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε τι γίνεται στον υπόλοιπο κόσμο ή τι θα γίνει στον υπόλοιπο κόσμο. Από αυτήν εδώ πέρα τη φωτογραφία θέλω να κρατήσουμε αυτό το 4,9 τρίλιο. Νομίζω ότι είναι περίπου 10 φορές το έλλειμμα της χώρας μας. Ίσως 15. Ενώ λοιπόν στον κόσμο υπάρχει μια προοπτική που δεν θέλουμε να αμφισβητήσουμε αυτά τα στοιχεία, γιατί εμείς τα παρακολουθούμε την δεκαετία του 80 και πραγματικά έχουν τη δυνατότητα και είναι όχι μόνο μέσα, αλλά είναι πιστοποιημένα για κάθε φάση της οικονομίας και της εξέλιξης της αεροπορίας έχουν πιστοποιηθεί. Σε αυτά λοιπόν τα 4,9 τρίλιον θα πρέπει να βρούμε μια θέση και για την Ελλάδα και ειδικότερα να βρούμε μια θέση για μας, για τους μηχανικούς, τους πιλότους που υπάρχουν σε αυτή τη χώρα, γιατί η άποψή μας είναι ότι δεν είμαστε μια χώρα ψωροκόστενα. Αυτοί που θέλουν να περάσουν αυτή την άποψη, νομίζω ότι κάνουν πολύ κακό, ό,τι συμφέρονται και αν θέλουν να εξυπηρετήσουν. Από ό,τι λοιπόν φαίνεται, στα επόμενα χρόνια θα υπάρχει μια εκτείναξη, ένα expansion, πώς θα το πούμε, στην αεροπορία και θα πρέπει να πάρουμε θέση. Η απόφαση είναι πολιτική. Δεν μας λείπει τίποτα για να πάρουμε θέση, για να βρεθούμε σε αυτή τη διαδικασία. Το μόνο που χρειάζεται είναι μια πολιτική απόφαση. Και δεν χρειάζονται και κεφάλαια. Εδώ
λοιπόν φαίνεται ότι θα πάμε σε ένα στόλο 32.600 αεροσκαφών την επόμενη 20ετία και στο υπόλοιπο της παρουσίασης θα πρέπει να δούμε άλλα δύο στοιχεία. Ότι ένα μεγάλο μέρος των αεροσκαφών που είναι σήμερα θα πάνε στη διαδικασία της απόσυρσης. Είναι ένας τομέας που θα πρέπει να τον δούμε και ένας μεγάλος αριθμός αυτών των αεροσκαφών είναι στην ακτίνα δράσης μας. Η ακτίνα δράσης μας περίπου είναι 2,5 ώρες από το επισκευαστικό κέντρο, 2,5 ώρες πτήση από το επισκευαστικό κέντρο που επιλέγει μια αεροπορική εταιρεία να πάρει τα αεροσκάφη. Σε αυτή την αφίσα, σε αυτή την παρουσίαση, σε αυτό το slide, ναι, θα πρέπει να δούμε το εξής. Ότι στα επόμενα χρόνια η ανάπτυξη που θα έρθει θα είναι το 80%, θα είναι 80% παραπάνω από αυτή που έχει φτιαχτεί μέχρι σήμερα. Αυτό λοιπόν θα είναι ακριβώς το διπλάσιο. Αν δείτε αυτό το γράφημα, φαίνεται ότι θα διπλασιαστεί. Δεν μιλάμε για το στατικό αυτό που υπάρχει σήμερα. Φανταστείτε ότι φαίνεται δηλαδή ότι οι αερομεταφορές ετοιμάζονται, έχουν σχεδιάσει, έχουν επενδύσει εφόσον έχουν σχεδιάσει για να πάμε σε αυτή την καινούργια κατάσταση. Και πραγματικά το ξέρουμε από πρώτο χέρι ότι γίνεται έτσι και το ξέρετε και οι περισσότεροι από εσάς, αν δείτε πώς έχουν γίνει, πώς είναι αυτή τη στιγμή οι επενδύσεις στον τομέα των αεροκατασκευών, στις εταιρείες που φτιάχνουν αεροπλάνα και πόσο μεγάλη είναι αυτή. Άλλο ένα στοιχείο που πρέπει να δούμε. Το 70% από την ίσχυση της ανάπτυξης που έρχεται θα είναι στο υπάρχον δίκτυο. Δηλαδή, αυτό που ξέρουμε σήμερα, σε αυτό το υπάρχον δίκτυο, σε αυτό θα εκτελεστεί 70% ανάπτυξη. Το 30% θα είναι στις καινούργιες γραμμές που θα φτιαχτούν, στους καινούργιους πόλους που θα δημιουργηθούν. Σήμερα λοιπόν αυτή η μεγάλη πόλη είναι 47 στον πλανήτη. Και μέσα στα 20 επόμενα χρόνια αυτό θα γίνει 91. Θα διπλασιαστεί. Αυτό που λέμε από την αρχή αυτής της παρουσίασης. Ποια είναι η πρότασή μας, η οποία δεν την κάνουμε σήμερα πρώτη φορά. Πραγματικά έχουμε έρθει σε επαφή και με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, έχουμε έρθει σε επαφή και με το Υπουργείο Οικονομικών και με το Υπουργείο Μεταφορών. Αυτό λοιπόν το οποίο λέμε εμείς είναι το εξής. Ότι εδώ στη χώρα μας υπάρχει μια τεράστια επένδυση που αυτή τη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος περιστερώνας της Ανατολικής Μεσογείου. Δεν μπορώ να χαρακτηρίσω αλλιώς αυτό το υπόστεγο, το οποίο είναι 76.000 τετραγωνικά μέτρα, 76.000 τετραγωνικά μέτρα και που αυτή τη στιγμή δεν κάνει τίποτα. Ο μόνος που το χρησιμοποιούν είναι τα περιστέρια και τα γεράκια. Σε αυτή λοιπόν την επένδυση το μόνο πράγμα που χρειάζεται για να λειτουργήσει είναι χέρια, τα οποία υπάρχουν, τα οποία έχουν μείνει σε κάθε άκρη της γης, τα οποία περιμένουν εδώ, γι' αυτό πηγαίνουν σε αυτά τα σπηλιά και χρειάζεται μόνο μία πολιτική απόφαση για να ενεργοποιηθεί αυτό το μεγάλο υπόστεγο, το μεγαλύτερο υπόστεγο, αεροπορικό υπόστεγο στην Ανατολική Μεσόγειο, για να κάνει αυτά που θα πούμε παρακάτω. Αυτό λοιπόν το υπόστεγο που υπάρχει σήμερα στο Ελευθέριος Βενιζέλος έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει 7 σλότ. 7 γραμμές παραγωγής. Εάν λοιπόν έχουμε 25 εργαζόμενους ανά αεροσκάφος, επί 2 βάρδιες, όλα τα επισκευαστικά κέντρα λειτουργούν με 2 βάρδιες, γιατί επειδή όλοι
μας δίνει 600 εργατόρες την ημέρα, επί 360 ημέρες, μας δίνει 216.000 εργατόρες. Εάν αυτό το πολλαπλασιάσουμε επί τις 7 γραμμές παραγωγής, τότε έχουμε ένα αποτέλεσμα που φτάνει στο 1.512.000 εργατόρες. Εάν αυτές οι εργατόρες πουληθούν σε αυτή την αγορά που περιγράψαμε προηγουμένως, η οποία είναι έτοιμη να κάνει αυτά που θα κάνει, γιατί θα τα κάνει, ούτως ή άλλως θα τα κάνει αυτή η αγορά. Δεν θα περιμένει εμάς, θα τα κάνει. Εάν λοιπόν αυτόν τον εργασιακό, το manpower, την εργασιακή δύναμη, την πουλήσουμε με $80 την ώρα, ευρώ την ώρα, έναντι των 100 ή 120 που πουλάνε στην Ευρώπη ή των 140 και 150 που πουλάνε στα Εμιράτα, και επειδή ξέρετε εσείς η τελευταία επένδυση της Lufthansa Technics γίνεται στα Εμιράτα με αυτούς τους μισθούς και με προϊσταμένους δικούς μας, εδώ δικούς μας, τότε μιλάμε για ένα έσοδο που φτάνει τα 120 εκατομμύρια, 960 εκατομμύρια το χρόνο. Θεωρώ ότι αν όχι καμία, πολύ λίγες επιχειρήσεις, πολύ λίγες δραστηριότητες σε αυτή τη χώρα έχουν τη δυνατότητα να φέρουν τέτοιο χρήμα χωρίς να χρειάζεται επένδυση υποδομών. Γιατί μία επένδυση, το πρώτο πράγμα που χρειάζεται είναι οι υποδομές. Αυτές τις υποδομές τις έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός, έχει στοιχήσει αυτό το υπόσχεγο μαζί με τις εγκαταστάσεις, βιολογικούς καθαρισμούς και όλα αυτά που έχει πάνω από 150 εκατομμύρια, τα έχουμε πληρώσει. Κάθονται όπως κάθονται και τα εκατοντάδες Ολυμπιακά έργα, κάθονται, και εδώ έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή τη δουλειά και χρειάζεται μόνο μία πολιτική απόφαση. Αυτό λοιπόν το υπόστεγο για να λειτουργήσει χρειάζεται ακόμα ελασματουργείο, χρειάζεται μηχανουργείο, χρειάζεται συνεργείο κινητήρων, χρειάζεται συνεργείο μη καταστροφικών ελέγχων, το ODT που λέμε, αντιδιαβρωτική προστασία, αποθήκη οπωσδήποτε και διοικητικό προσωπικό. Όταν σκεφτόμαστε πώς να κάνουμε αυτή την παρουσίαση, σκεφτόμαστε να φέρουμε όλο το business plan εδώ και να μιλάμε, δεν θα το έκανα και εγώ, θα το έκανε κάποιος οικονομολόγος, και να μιλάμε εδώ πέρα κάνα 2 ώρες για να αποδείξουμε τα αυταπόδειχτα. Επιλέξαμε λοιπόν να κάνουμε μια τέτοια παρουσίαση. Όλα τα στοιχεία υπάρχουν, έχει δουλέψει πολλοί κόσμος για να γίνει αυτή η δουλειά. Σας είπα ότι εδώ και καιρό έχουμε προσεγγίσει, έχουμε κάνει και παρουσιάσεις στη Βουλή και στις κοινοβουλευτικές ομάδες για ένα πράγμα. Αυτό το πράγμα που βλέπετε είναι για αυτό το υπόστατο που μιλάμε τόση ώρα, και σήμερα η κατάσταση είναι χειρότερη από αυτή, γιατί λείπει αυτή η σκάλα. Να σας πούμε ότι όλος ο εξοπλισμός από την ίση της μονάδας πουλήθηκε για 50.000 ευρώ στους Τούρκους. Αν περπατήσετε στο αεροδρόμιο της Κωνσταντινούπολης, είναι ένας από τα μεγάλα κέντρα που ήταν στην προηγούμενη εικόνα, από τα σημερινά 45. Οι σκάλες γράφουν πάνω Ολυμπιακή αεροπορία. Αυτά λοιπόν και πόλεμο να είχαμε, δεν θα αφήναμε να πάνε να φορτώσουν 70 ταλίκες και να φύγουν. Θα το είχαμε σταματήσει. Όμως η όλη ενέργεια έχει φτάσει εδώ. Παρά τα αυτά όμως, έχουμε τη βάση για να προχωρήσουμε. Έχουμε τον κόσμο για να το κάνουμε. Έχουμε τον κόσμο για να το κάνουμε. Έχουμε τα σχολεία, έχουμε την εκπαίδευση, έχουμε τα πάντα. Δεν χρειάζεται τίποτα να κάνουμε. Να τους φωνάξουμε μόνο και να αρχίσουν να δουλεύουν. Ή να έχουμε λοιπόν την προηγούμενη εικόνα ή να έχουμε αυτή την εικόνα. Το να έχεις μία τέτοια μονάδα
μονάδα σε αυτή τη χώρα, θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Πολύ μεγάλη υπόθεση για όλους. Δεν ξέρω. Νομίζω, πιστεύουμε εμείς, ότι η προοπτική πρέπει να είναι τέτοια. Να είναι ανατολή, να είναι ανάπτυξη, να είναι εργασία, να είναι τεχνογνωσία, να είναι το μέλλον για τα παιδιά μας. Γιατί εγώ και αρκετοί από εδώ μέσα έχουμε δουλέψει 40 χρόνια στα αεροπλάνα. Αν πιστεύουμε ότι το μέλλον είναι τα επόμενα 5 ή 6 ξέρω που θα δουλέψουμε, εγώ είμαι καρδιώτης που άνεσαι παραπάνω. Πρέπει όμως να δώσουμε μια προοπτική στα παιδιά μας. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Έχουμε υποχρέωση. Δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι. Αυτή είναι η εικόνα του υποστέλου. Αυτό είναι το τεράστιο υπόσχετο, αυτή είναι η τεράστια επένδυση του ελληνικού λαού. Απομένει μια πολιτική απόφαση. Θεωρούμε, με όσους έχουμε μιλήσει, ότι το βλέπουν σαν ενδιαφέρον. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων. Η αεροπορία δεν θα είναι κάτι που θα αναπτυχθεί από 1, 2, 3. Χρειάζεται τη βοήθεια όλων και όλου του φάσματος. Αν πιστέψουμε ότι μόνο οι μηχανικοί θα κάνουν κάτι, μόνο οι πιλότοι θα κάνουν κάτι, μόνο η πολεμική αεροπορία θα κάνει κάτι, μόνο η ΕΑΠ θα κάνει κάτι, τότε νομίζω ότι δεν περπατάμε σε καλό δρόμο και αυτό κάνουμε μέχρι σήμερα. Νομίζω ότι όλοι αυτοί που είπα πρέπει να βρεθούν στο ίδιο τραπέζι με μια στρατηγική εθνική που να έχει εθνικό χαρακτήρα. Σήμερα η κατάσταση είναι πολύ δράμα. Ανοίγουν αεροπορικές εταιρείες με κεφάλαιο